Καλημέρα Ελλάδα, καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Πριν πάμε στα υπόλοιπα και τα σοβαρά που θα χοντρίνει και θα σκληρύνει το πράγμα, να αναφερθούμε λιγάκι στη τεχνητή νοημοσύνη. Εγώ δεν τα πάω καλά καθόλου με αυτό το πράγμα, όπου υπάρχουν εκπληκτικές δυνατότητες που δεν ξέρω κατά πόσο μπορούν να εξυπηρετήσουν πολλές ανάγκες στις επιστήμες, ακόμα και στη δουλειά μας. Θα δείτε σε λίγο ένα βίντεο όπου θα δείτε μία συνάδελφό μας, την Χριστίνα την Τσόμπρα, η οποία κάνει τη δουλειά της. Μιλάει για θέματα τα οποία έχει επιλέξει. Να τη δούμε και μετά θα σας πούμε εάν είναι αυτή η ίδια ή είναι η ίδια ή είναι άλλη. Με την τεχνητή νοημοσύνη δεν τα πάω καλά, δεν τα πάτε καλά και εσείς είναι σίγουρο θα μπερδευτείτε. Για πάμε. Καλημέρα Ελλάδα, καλημέρα Γιώργο Παπαδάκη από τη Θεσσαλονίκη της καινοτομίας για όλο τον κόσμο. Good morning Greece, privet, zamечательный George Papadakis. Buongiorno a tutti. Ζάουαν Σιλά, Buenos Dias Grecia. Είμαι η Digital Χριστίνα Τσόρμπα, το ψηφιακό δίδυμο της αληθινής, η οποία εδώ που τα λέμε είναι πιο έξυπνη και πιο όμορφη από εμένα. Ευχαριστώ εσένα και τον Αντένα για την φιλοξενία σας. Αυτή είναι η Χριστίνα Τσόρμπα. Για να τη δούμε τώρα. Καλημέρα Χριστίνα μου. Είναι η Χριστίνα η Τσόρμπα. Καλημέρα Ελλάδα. Αυτή που βλέπαμε ήσουν εσύ. Ήμουνα σίγουρα εγώ, απλώς ήταν το ψηφιακό μου δίδυμο. Μισό λεπτό. Δηλαδή εσύ έγραψες ένα κείμενο και παρουσιάστηκε μια Χριστίνα Τσόρμπα που εσύ εκείνη την ώρα μπορεί να μην ήσουν, ας πούμε, ούτε καν στη Θεσσαλονίκη ούτε καν στην Ελλάδα, αλλά έβγαινε η Χριστίνα Τσόρμπα και μίλαγε με τη φωνή τη δική σου και με την εικόνα τη δική σου. Γιώργο Παπαδάκη, έχεις πιάσει ακριβώς την ουσία. Δηλαδή, πρόκειται για ένα ψηφιακό δίδυμο για τη digital εκδοχή μου, η οποία μοιάζει σε όλα με μένα. Η φωνή, ο ήχος, η έκφραση, η εικόνα, ό,τι βλέπουμε είναι ελεγχόμενο από μένα. Βέβαια, θέλει μεγάλη δουλειά από πίσω, δεν είναι τόσο απλό όσο φαίνεται. Εδώ μισό λεπτό τώρα. Εγώ, αν θέλω να βάλω κάτι στο στόμα του Κυριάκου Μητσοτάκη, αν θέλω να βάλω κάτι στο στόμα του Φάμελου, στο στόμα του Άδωνη Γεωργιάδη, στο στόμα του Νίκου Ανδρουλάκη, μπορώ να γράψω ένα κείμενο, να μπω στην εφαρμογή αυτή. Πώς λέγεται αυτή η εφαρμογή που μπαίνω και το κάνω? Υπάρχουν εφαρμογές, αλλά εμένα μου το δημιούργησε αυτό η εταιρεία γιατί ήθελα μια επαγγελματική δουλειά πολύ ελεγχόμενη. Γιατί μην ξεχνάμε ότι πρέπει να λειτουργούν και τα πρωτόκολλα ασφαλείας όσο γίνεται και η τήρηση των προσωπικών δεδομένων. Αυτό το οποίο λες και περιγράφεις συμβαίνει, βλέπω πειραματισμούς τέτοιους, αλλά όπως καταλαβαίνουμε κάτι τέτοιο αντίκειται στην δημοσιογραφική. Ναι, αλλά εγώ μπορώ να το κάνω. Δηλαδή, εγώ μπορώ να γράψω ένα κείμενο και να βγαίνει ένα πολιτικό πρόσωπο και να λέει όχι αυτά τα οποία θα ήθελε να πει εκείνος, αλλά αυτά τα οποία έχω γράψει εγώ και φαίνεται σαν να τα λέει εκείνος. Νομίζω ότι έχουμε δει τέτοια. Υπάρχουν τεράστιες δυνατότητες, γι' αυτό και υπάρχουν deepfakes, έτσι. Χριστίνα, εμείς πέσαμε και θύματα μιας τέτοιας τεχνολογίας, έτσι, που ήταν και για διαφημιστικούς λόγους. Πάλι φαινόταν ο Γιώργος να μιλάει με τη φωνή του. Ήταν και διαφημιστικούς λόγους εκείνο, αλλά εδώ μιλάμε ότι ουσιαστικά ελεγχόμενο από εμένα θα είναι εκείνο που θα πεις εσύ με την φωνή σου και με το πρόσωπό σου. Ακριβώς. Και σε όποια γλώσσα θέλω. Γιατί σε άκουσα να μιλάς Ιταλικά, σε άκουσα. Μπορώ να τα βάλω και στα κινέζικα. Θα το κάνω. Κινέζικα, ρώσικα, ιταλικά, ισπανικά, ό,τι θέλουμε. Πόσες γλώσσες μιλάς, Χριστίνα μου? Πόσες γλώσσες? Μιλώ περισσότερες από 150 γλώσσες και τις μιλώ και άπτεστα. Και είναι κάτι που στην Βυργίνα τηλεόραση σκοπεύουμε να το αξιοποιήσουμε, θέλω να πω. Είχε ανταπόκριση αυτό το πράγμα που έκανες? Η αλήθεια είναι ότι ακόμη ξενίζει τον κόσμο, αν και πιστεύω ότι η εποχή που όλα αυτά θα συμβαίνουν στην καθημερινότητά μας και θα τα χρησιμοποιούμε είναι εδώ. Και λέω, υποστηρίζω αυτό που είπες, Γιώργο Παπαδάκη, στην αρχή, ότι η ανάγκη είναι πολύ μεγάλη, οι ανάγκες είναι μεγάλες. Σε μένα ξεκίνησε όλο αυτό από την ανάγκη να επικοινωνώ και να ενημερώνω μέσα στα social media και χρειάζομαι πολλά βιντεάκια, κάτι που σημαίνει χρόνο και κόστος. Αυτό όλα τα κάνει πολύ πιο εύκολα. Δηλαδή εγώ θα μπορούσα μια μέρα να την κοπανίσω από τη δουλειά, θα μπορούσα, έτσι, να δώσω ένα κείμενο, να μπω μέσα στο σύστημα, να δώσω ένα κείμενο, να πω καλημέρα Ελλάδα, σήμερα είναι Τρίτη, 25 του μηνός κτλ. Και να είμαι εγώ χωρίς να είμαι εγώ.
με εκπληκτική πιστότητα. Αλλά η εικόνα τώρα, η εικόνα, το σύστημα ψάχνει και σε βρίσκει. Όχι, υπάρχει ένα βίντεο που γίνεται αρχικά με μένα. Το πρωτότυπο πρέπει να κάνει αυτό το βίντεο. Το οποίο όμως κείμενο μπορεί να είναι οτιδήποτε. Δεν είναι απαραίτητο να είναι αυτό που ακούσατε τώρα. Αυτό είναι προϊόν επεξεργασίας. Οι άνθρωποι που το δημιούργησαν με βοήθησαν ως προς αυτό και το υλοποίησαν. Και βλέπω ότι βλέποντας και τα χείλη σου, δεν θυμίζει ας πούμε αυτό τις μεξικάνικες ταινίες. Έχεις πιάσει ακριβώς ότι πραγματικά ακόμη και η κίνηση των χιλιών, η έκφραση μπορεί να με δείτε με ενθουσιασμό, δηλαδή να υπάρχει ενθουσιασμός, είναι κάτι πολύ στημένο, όπως κάνω στα Radio News, κάνω κάτι βιντεάκια που αφορούν τις φωτεινές ειδήσεις και είμαι πολύ πιο στυλιζαρισμένη. Το ύφος το δίνω εγώ. Την έκφραση τη δίνω εγώ. Ο συγχρονισμός με τα χείλη, πολύ σωστά το είπες Γιώργο Παπαδάκη, είναι πολύ ευκρινής και σωστός. Άρα εσύ τροφοδοτείς με τα κείμενά σου ότι θες να ενημερώσεις τον κόσμο, όπως θες να επικοινωνήσεις. Έχει υιοθετήσει τον τρόπο έχει σου. Τους κινδύνους του πάντως. Έχει βέβαια. Αυτό έχει τους κινδύνους του. Έχει τους κινδύνους της όταν χρησιμοποιείται για να παραποιήσει την αλήθεια. Εδώ είναι σε απόλυτη συνεργασία η τεχνητή νοημοσύνη με σένα, την ελέγχεις. Αυτό ήθελα να πω, ότι εγώ είμαι μια πραγματική δημοσιογράφος, εκπομπές στη Βεργίνα τηλεόραση, καθημερινά δηλαδή. Είμαι ένα πρόσωπο συγκεκριμένο. Ακόμη και αν δεν με γνωρίζουν πολύ, θα μπορούν να μπουν να βρουν τη ταυτότητά μου. Αν όμως είναι ένα πρόσωπο που δεν υπάρχει και απλώς προσυδειάζει με την πραγματικότητα, τότε τα πράγματα αρχίζουν λίγο και μπερδεύονται. Πάντως, έχω επισημάνει και ορισμένες ατέλειες. Στην πραγματικότητα είσαι πάρα πολύ πιο όμορφη. Δεν είχα καμία αμφιβολία από έναν Γιώργο Παπαδάκη που μόνο ένα τέτοιο κόμπλιμαν θα άκουγα. Χριστίνα μου, τα φιλιά μας, είναι αγάπη μας. Να είσαι καλά. Καλά, Χριστίνα, να είσαι.